Σε γνωρίζω από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα ανβριωμένη χαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα ανβριωμένη χαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα ανβριωμένη χαίρε ελευθεριά. Λοιπόν, καλησπέρα μάγκες μου, τι κάνετε ρε πατριώτες μου, εθνικιστές μου, συναγωνιστές μου και συναγωνίστριές μου που μπαίνετε στο live για να παρακολουθήσετε. Όπως ξέρετε σήμερα εορτή, γιορτάζουμε την απελευθέρωσή μας από 400 χρόνια σκλαβιάς. Γιορτάζουμε τη μνήμη όλων αυτών των παιδιών που θυσιάστηκαν με προσωπική θυσία και αυταπάρνηση και με γνώμονα το συμφέρον και το καλό της Ελλάδος και την αλυσμόνητη αυτή πατρίδα, με πηξίβα την αλυσμόνητη πατρίδα την Ελλάδα μας, ούτως ώστε εμείς σήμερα να είμαστε απελευθερωμένοι, να μην είμαστε κάτι διαφορετικό, να μην είμαστε υπό την κατοχή των Τούρκων, υπό την επίρρεια των Τούρκων. Χρόνια πολλά στους Έλληνες εθνικιστές, γράφει εδώ ένας φίλος, έτσι φίλε. Πάμε μάγκες, πάμε. Σήμερα λοιπόν γιορτάζουμε τη μνήμη όλων αυτών των παιδιών που θυσιάστηκαν με αυταπάρνηση και που έκαναν όλον αυτόν τον μεγάλο αγώνα, τον τεράστιο αγώνα, ούτως ώστε να απελευθερώσουν την πατρίδα μας και για το κοινό καλό όλων μας. Έτσι λοιπόν, όπως ξέρετε, χρειάστηκε ένας πολύ μεγάλος αγώνας για να πετύχουμε την απελευθέρωση της πατρίδος μας, να πετύχουμε να επαναστατήσουμε απέναντι στον κατακτητή μας, στον κατακτητή μας, στον κατακτητή μας που ήταν η Τουρκία τότε. Χρειάστηκε αυταπάρνηση, χρειάστηκε πολύ δύναμη, χρειάστηκε πολύ κουράγιο για να το καταφέρουμε αυτό. Γιατί εμείς τότε ήμασταν μια χώρα 15 εκατομμυρίων και αυτή ήταν μια χώρα σε πληθυσμό τουλάχιστον, άμα το δει κανείς, πολύ μεγαλύτερη. Παρόλα αυτά, τότε οι πρόγονοί μας θυσιάστηκαν ούτως ώστε εμείς σήμερα να είμαστε, ζήτω η Ελλάδα μας γράφει, έτσι μάγκα, έτσι μάγκες πάμε. Έτσι ώστε σήμερα, 200 χρόνια μετά, να είμαστε απελευθερωμένοι. Και έκαναν ό,τι έκαναν με πηξίβα, με γνώμονα το συμφέρον της Ελλάδος. Χρόνια πολλά λοιπόν σε όλους τους Έλληνες και συνεχίζω να το λέω, όπως και τότε ήταν μια μειοψηφία συγκριτικά απέναντι στους Τούρκους οι Έλληνες, ήμασταν μια μειοψηφία, όμως και τότε νικήσαμε γιατί το πιστέψαμε, γιατί είχαμε ένα όραμα, γιατί αγωνιστήκαμε για την ελευθερία της Ελλάδος, αγωνιστήκαμε για την ελευθερία της πατρίδος μας, κάναμε ό,τι περνούσε από το χέρι μας, δεν το βάλαμε κάτω. Όπως τότε λοιπόν αγωνιστήκαμε και νικήσαμε, έτσι και τώρα θα αγωνιστούμε για να νικήσουμε. Το μέλλον μας ανήκει. Είμαστε το μέλλον της Ελλάδος. Μπορεί να ξεκινήσαμε σαν μειοψηφία, όμως όλο και περισσότερος κόσμος καταλαβαίνει ποιο είναι το καλό για την Ελλάδα, ποιος άνθρωπος μπορεί να επιφέρει το σωστό και το καλό και να επιφέρει πραγματική ανάπτυξη στην Ελλάδα, ο οποίος είναι αυτός εδώ ο άνθρωπος. Πατήστε καρδιές μάγκες να ανεβαίνουμε, βλέπω μπαίνετε αρκετοί συναγωνιστές εδώ. Πατήστε καρδιές
το βλέπει πολλοί κόσμος και σιγά σιγά αρχίζουμε να αυξάνουμε την κοινότητά μας. Πριν από 2-3 χιλιάδες χρόνια ήταν ο χρυσός αιώνας του Περικλέους. Τώρα, μάγκες, είναι ο χρυσός αιώνας του ελληνισμού. Θα το δείτε στο μέλλον ότι σιγά σιγά ο ελληνισμός θα ανέβει όλο και πιο ψηλά και θα συνεχίσει να ανεβαίνει όλο και πιο ψηλά. Και πολλοί Έλληνες θα έρθουν σιγά σιγά και αυτοί με τη σειρά τους θα ασπαστούν την ιδέα του εθνικισμού, γιατί είναι το μοναδικό κίνημα το οποίο εκφράζει το τρίπτυχο πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια. Αυτό είναι, μάγκες, και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γιατί σήμερα για όλα τα παιδιά που πήγα και στην παρέλαση εγώ σήμερα και τίμησαν τη γαλανόλευκη, τίμησαν αυτήν την τίμια σημαία, την αιματοβαμμένη σημαία, η οποία χωρίς αυτήν, για την οποία θυσιάστηκαν πάρα πολλοί άνθρωποι και για την οποία και στην οποία χρωστάμε την ελευθερία μας. Θέλω να συγχαρώ λοιπόν όλα τα παιδιά για το έργο τους στην παρέλαση. Θέλω να συγχαρώ επίσης και τα παιδιά της Εθνικής Ελλάδος, η οποία νίκησε προχθές στη Σκωτία. Γενικότερα κάνουμε πάρα πολλές επιτυχίες, μάγκες. Κάνουμε πάρα πολλές επιτυχίες και ανεβάζουμε την Ελλάδα σε όλα τα επίπεδα, μάγκες. Σε όλα τα επίπεδα. Ανεβαίνει η Ελλάδα μας. Απλά το μόνο που με χαλάει είναι ότι, εντάξει, πήγα και εγώ στην παρέλαση, είδα τα άρματα όπως είδατε, τα έβγαλα, τα ανέβασα κτλ. Ανέβασα που είναι και αυτός ο Γιώργης που έκανε μεγάλη την Ελλάδα να βγει και να θαυμάσει τη σημερινή μέρα τα τάγκς, τη σημερινή μέρα τα μαχητικά, όλους τους ανθρώπους του επιτελείου του στρατού οι οποίοι τίμησαν αυτήν την σπουδαία ημέρα. Αλλά ρε μάγκες, να σας πω κάτι, τα βγάζουμε τα τάγκς μια φορά το χρόνο, τα βλέπουμε, χαιρόμαστε, προφανώς ναι, αλλά πιάνουν σκουριά ρε μάγκες τις υπόλοιπες μέρες του χρόνου. Γιατί δεν τα βγάζουμε ρε μάγκες και τις υπόλοιπες, ούτως ώστε να μπει μια τάξη στην Ελλάδα? Γιατί επικρατεί μια αναρχία. Μια αναρχία που εμένα προσωπικά μ' αρέσει πάρα πολύ. Γιατί τα κρατάμε μέσα κρυφά τα τάγκς. Σήμερα, ειδικά που τα είδα εκεί μπροστά στο Ζάπιο, εμένα προσωπικά μ' άρεσαν πάρα πολύ. Γιατί να μην τα έχουμε μαζί μας και τις υπόλοιπες μέρες του χρόνου, μάγκες? Αυτό χρειάζεται. Αυτό χρειάζεται. Βλέπουμε, τα καμαρώνουμε, κάνουμε αυτό που χρειάζεται. Γιατί να μην τα βλέπουμε? Σήμερα, ας πούμε, χάρηκε το μάτι μας. Είδαμε τα τάγκς, είδαμε τα μαχητικά, είδαμε τα αεροπλάνα, είδαμε τα πάντα. Είδαμε τους τσολιάδες να παρελάβουνε, είδαμε τα πάντα. Τις υπόλοιπες μέρες του χρόνου, πού είναι όλα αυτά? Μην τα έχουμε μέσα να σκουριάζουνε ρε. Τα οχήματα είναι για να τα χρησιμοποιούμε εκεί πέρα. Όπως ο ηγέτης παλιά, που έκανε λαμπρή και ισχυρή την Ελλάδα μας. Σήμερα που λέτε μάγκες, το πρωί ξύπνησα, πήγα στην εκκλησία, προσευχήθηκα και για την Ελλάδα μας, για να πάει όλο και πιο ψηλά η Ελλάδα μας, όλον αυτόν τον αγώνα για μια ελεύθερη και ισχυρή Ελλάδα. Μπορεί να απελευθερωθήκαμε από τους Τούρκους, όμως με το Μητσοτάκη στην εξουσία παραμένουμε, ευχαριστώ τον συναγωνιστή για τις καρδιές, παραμένουμε υποχείριο των Αμερικανών δυστυχώς. Γι' αυτό, όπως και τότε έτσι και τώρα, παρόλο που ήταν τότε μειοψηφία οι Έλληνες, έκαναν την επανάστασή τους και απελευθερωθήκαμε. Έτσι πρέπει και σήμερα να κάνουμε την επανάστασή μας, να πούμε, να βγούμε και να επαναστατήσουμε και να απαιτήσουμε
μια ανεξάρτητη Ελλάδα και να πράξουμε τα δέοντα στις εκλογές. Να πράξουμε τα δέοντα, βλέπετε εδώ πως το λέω, στις εκλογές, μάγκες. Αυτό είναι που χρειάζεται. Αυτό είναι που χρειάζεται. Πήγα λοιπόν, προσευχήθηκα. Την ώρα του εθνικού ύμνου μέσα στην εκκλησία σήκωσα εγώ τη γαλανόλευκη. Όπως βλέπετε εδώ, μάγκες, τη σήκωσα, την ανέμισα μέσα στην εκκλησία. Εδώ δεν ξέρω, πείτε μου γνώμη για σημαία. Σήμερα την αγόρασα. Ήθελα, τη βρήκα σε ένα δρόμο που την πουλούσαν πολλές σημαίες σήμερα. Και είχε και μία άλλη του Κολοκοτρώνη εμένα που μ' άρεσε, ρε μάγκες, και ήθελα να την πάρω αυτή. Να έχω εγώ με το γαμιά, ρε μάγκες, με το φοβορί να έχω μια σημαία, ρε φίλε. Αλλά δυστυχώς δεν ήταν προς πώληση. Και έτσι πήρα την ελληνική σημαία, την απλή. Την απλή, αλλά που τη βλέπεις και σου σηκώνεται η τρίχα, που ανατριχιάζεις στην εικόνα αυτής της ελληνικής σημαίας. Εγώ ήθελα και μία με τον Κολοκοτρώνη για να είναι πιο extreme. Για να μπαίνουν τα κομμούνια εδώ μέσα, για να τους θυμίζω ποιος είναι ο μπαμπάς τους. Και σε ποιον οφείλουν το ότι υπάρχει σήμερα ελληνικό κράτος. Και επίσης να ρωτήσω για κάτι άλλο, ρε μάγκες. Να ρωτήσω για κάτι άλλο. Πάμε καρδιές εδώ, μάγκες, πάμε να ανεβαίνουμε. Για την Ελλάδα μας, ρε. Βλέπετε εδώ σημαίαρα, ρε μάγκες. 8 ευρώ την πήρα, αλλά μου καλύπτει όλη την εικόνα. Και θα την έχω και στα επόμενα live. Όσοι μπείτε, όσοι συντονιστείτε, να ξέρετε ότι από εδώ και στο εξής έχουμε τη γαλανόλευκη, μάγκες. Τη γαλανόλευκη. Τη γαλανόλευκη. Να ξέρεις, η σημαία του φαβορί είναι η πραγματική ελληνική σημαία. Το ξέρω, ρε μάγκα. Εγώ ήθελα να την πάρω, αλλά δεν την είχε προς πώληση, γιατί λέει ήταν συλλεκτική, είναι συλλεκτικό κομμάτι. Γι' αυτό αλλιώς θα την έπαιρνα. Αλλά και αυτή εδώ είναι η σημαία για την οποία αγωνίστηκε ο φοβορής. Και 500.000 Έλληνες. 500.000 που θυσιάστηκαν εννοώ. 500.000 Έλληνες έβωσαν την ψυχή τους για αυτήν τη σημαία. Ευχαριστώ, ρε μάγκες, πατήστε κι άλλες καρδιές έτσι να ανέβουμε, να πεταχτεί το live και σε όλο και περισσότερους πατριώτες, ούτως ώστε να ακούσουν την πατριωτική μας φωνή. Και επίσης μου προκαλεί δυσαρέσκεια, δεν θα πω ότι μου κάνει εντύπωση, γιατί και τις υπόλοιπες φορές το κάνουν, που μπαίνουν κάποια κομμούνια και αρχίζουν και βρίζουν. Σήμερα είναι μια ημέρα χαράς. Μια ημέρα όπου τιμάμε όλους εκείνους τους ήρωες που πολέμησαν και που θυσιάστηκαν, κάποιοι από αυτούς, για την ελευθερία της Ελλάδος. Που πέθαναν δηλαδή, γιατί δεν πέθαναν όλοι, προφανώς νικήσαμε εμείς εκείνη την περίοδο. Δεν καταλαβαίνω γιατί μπαίνουν μερικοί και το γαμάνε. Μπορεί να έχουμε ιδεολογικές διαφορές, μπορεί τις υπόλοιπες μέρες του χρόνου να με βρίζετε, να σας γράφω στα παπάρια μου και να σας βρίζω κι εγώ, αλλά η σημερινή ημέρα είναι αφιερωμένη σε αυτούς τους ήρωες που έβωσαν την ψυχή τους για να είμαστε σήμερα ελεύθεροι. Σε όλους τους στρατηγούς και τον Νικηταρά, τον Σταματελόπουλο, ο οποίος συνέτριψε τόσους πολλούς Τούρκους, και όλους τους ιερείς της Εκκλησίας, τους πατριάρχες της Εκκλησίας που θυσιάστηκαν και αυτοί για την ελευθερία της Ελλάδος, τον παλαιόν πατρόν Γερμανό, τον Πατριάρχη Αθηναίων Διονύσιο και πολλούς άλλους, όλους τους υπόλοιπους στρατηγούς, τον Κολοκοτρώνη, τον Καραϊσκάκη, τον Παπαφλέσσα, που χωρίς αυτούς, ζήτω η Ελλάδα, λέει, πάμε ρε μάγκα έτσι, που χωρίς αυτούς δεν θα ήταν σήμερα ελεύθερη πατρίδα μας, και σε αυτούς οφείλουμε και οφείλετε εσείς, γιατί εμείς το αναγνωρίζουμε, ότι σε αυτούς οφείλουμε ότι υπάρχει σήμερα η Ελλάδα. Και ρε μάγκες, ρε μαλάκες, άμα δεν ήταν αυτοί,
σήμερα θα ήσασταν σε κάνα χαρέμι, εσείς στα κομμούνια, και θα μιλούσατε τουρκικά. Άμα δεν ήταν αυτοί. Μάγκες. Θα μου πείτε, εσείς άφεοι είστε, ούτως ή άλλως μπορεί να μην σας νοιάζει. Αλλά τουλάχιστον σεβαστείτε το ότι η χώρα που ζείτε υπάρχει χάρη σε αυτούς τους ανθρώπους. Είναι ελευθερωμένη χάρη σε αυτούς τους ανθρώπους. Αυτά πρέπει να σεβαστείτε. Μαλάκες. Όλοι οι Τούρκοι σήμερα θα θυμούνται την πουτσα που έφαγαν. Έτσι ρε μάγκα, έτσι. Έτσι ρε. Αυτοί κάθε μέρα το θυμούνται. Σας λέω μάγκες. Κάθε μέρα έχουμε μέσα στην καρδιά μας και μέσα στο μυαλό μας όλα αυτά τα παιδιά τα οποία θυσιάστηκαν για την ελευθερία της Ελλάδος. Απλά σήμερα ήταν το έναυσμα. Ήταν η μέρα που πυροβότησε την Ελληνική Επανάσταση. Γι' αυτό και σήμερα γιορτάζουμε με τάγκς και με άρματα και βγαίνουν επιτελεία του στρατού στους δρόμους να παρελάσουν, επειδή σήμερα ήταν η φλόγα, ξεκίνησε η φλόγα της Επανάστασης. Γι' αυτό το λόγο γιορτάζουμε σήμερα, μάγκες. Γι' αυτό το λόγο. Αλλιώς τους έχουμε όλες τις μέρες εμείς οι Έλληνες, οι πραγματικοί Έλληνες που νιώθουμε και στην ψυχή και στο μυαλό Έλληνες, τους έχουμε κάθε μέρα του χρόνου μέσα στην καρδιά μας. Τι άλλο ήθελα να πω. Και αυτό που λέει ο φίλος, όλοι οι Τούρκοι θα θυμούνται την πουτσα του έφαγαν. Όλοι οι Τούρκοι το θυμούνται ρε μαλάκα. Όλοι οι Τούρκοι το θυμούνται και κανένας Τούρκος δεν πρόκειται να το ξεχάσει. Πάμε καρδιές μάγκες, βλέπω. Παρακολουθείτε, αλλά δεν πατάτε καρδιές ρε μάγκες. Πατήστε κι άλλες καρδιές. Σας έχω εδώ τη γαλανόλευκη. Πατήστε κι άλλο να ανέβουμε. Θα σας την έχω και στα υπόλοιπα live. Εδώ ρε μάγκα, ο Αταμάν έβγαινε και παραπονιότανε για τα βερβενάκια. Νομίζεις ότι και τα υπόλοιπα 80 εκατομμύρια δεν θυμούνται ακόμα την πουτσα? Δεν θυμούνται ακόμα το καβλί του Κολοκοτρώνη? Όλοι το θυμούνται. Και όλοι όταν ακούνε το όνομα του Κολοκοτρώνη τρέμουνε. Και όλων αυτών των στρατηγών που τους γάμισαν τότε. Γι' αυτό ήθελα να πάρω και μια σημαία του Θεόβορου Κολοκοτρώνη να τον έχει μπροστά, αλλά λέει είναι δυσλεκτική. Θα σου δώσω την απλή ελληνική σημαία, η οποία καθόλου απλή, μάγκες, τη βλέπεις και σου σηκώνεται η τρίχα. Ευχαριστώ τον συναγωνιστή που μου κάνει live. Πάμε κι άλλο μάγκες. Να ανεβαίνουμε. Αυτό είναι. Εδώ μαλάκα κλαψούρισε ο άλλος για τα βερβενάκια. Νομίζεις την έχουνε ξεχάσει την πουτσα? Δεν την ξεχνάνε καθόλου την πουτσα, φίλε μου. Και η πουτσα είναι ασάλιωτη και θα συνεχίσει να είναι ασάλιωτη. Όπως τότε τους γάμισε ο Κολοκοτρώνης, τώρα θα τους γάμισει ο Λιάκος ρε μαλάκες. Σας είπα, ο χρυσός αιώνας του ελληνισμού. Ο καινούριος χρυσός αιώνας του ελληνισμού. Τη μεγάλη την πουτσα, έτσι. Η μισή Τουρκία ελληνική ήταν και είναι. Έτσι ρε μάγκα, έτσι. Και θα πάμε μία μέρα με αυτόν τον άνθρωπο στο τιμόνι της Ελλάδος. Θα πάμε μία μέρα και θα τους γαμίσουμε. Όραμα θέλει. Και τότε μειοψηφία ήμασταν. Αλλά ξεσηκωθήκαμε και τους γαμίσαμε. Το ίδιο πρέπει να γίνει και στη σημερινή εποχή. Σας είπα, όπως ήταν ο χρυσός αιώνας του Περικλέους, τώρα διανύουμε τον χρυσό αιώνα του ελληνισμού. Ειδικά σήμερα, άμα ήταν ελεύθερος ο Ηλίας και μπορούσε να βγει και να διαδηλώσει και να πει και να είναι κι αυτός παρόν στην παρέλαση, να δείτε εκεί τι θα γινότανε μαλάκες. Να δείτε εκεί τι θα γινότανε. Πάμε μάγκες. Πάμε, όπως λέει και ο φίλος εδώ, κάντε κάνα like έτσι. Πάμε. Να δείτε τι θα γινότανε.
άμα ήτανε σήμερα ο Ηλίας εκεί. Αλλά το ξέρουνε ότι άμα ήτανε σήμερα στις επόμενες εκλογές θα έφτανε 35% ρε μαλάκες. Το ξέρουνε. Το γνωρίζουνε. Όμως εμείς οι Έλληνες εθνικιστές και πατριώτες δεν πτωούμαστε. Κρατάμε την ελληνική σημαία ψηλά μέχρι τέλους. Μέχρι να νικήσουμε σε αυτόν τον ιερό ισχυρό αγώνα που κάνουμε και που θα συνεχίσουμε να κάνουμε μέχρι τέλους. Μέχρι να δούμε έναν πρωθυπουργό στο τιμόνι της χώρας εισάξιο του Παπαδόπουλου και του Μεταξά, που θα κάνει το καλύτερο για την πατρίδα μας, που θα απελευθερώσει την Ελλάδα από τα δεσμά της. Αυτό είναι. Και που λέει ένας άλλος μαλάκας να ζει. Να ζήσει και φαίνεσαι ρε βλάκα. Εγώ σου δείχνω την ελληνική σημαία. Δεν σου δείχνω τη σημαία της Γερμανίας ρε μαλάκα. Και εν πάση περιπτώσει άμα μπαίνεις να κάνεις την προπαγάνδα σου, εγώ μιλάω για όλα αυτά τα παλικάρια που θυσιάστηκαν για την αλυσμόνητη πατρίδα. Εσύ τι μπαίνεις. Τι μπαίνεις να πεις ρε βλάκα. Τι μπαίνεις να πεις. Ξέρω, οκ. Έχουμε ιδεολογικές διαφορές. Όλες τις υπόλοιπες μέρες του χρόνου με βρίζεις και σε βρίζω. Και πιο πολύ σε βρίζω. Αλλά δεν μπορείς αυτή τη μία μέρα να βγάλεις το σκασμό και να δείξεις λίγο σεβασμό στα παιδιά που θυσιάστηκαν. Έλεος δηλαδή ρε φίλε. Έλεος δηλαδή ρε μαλάκα. Έλεος. Έλεος. Έλεος ρε μάγκες. Δεν μπορώ με κάτι τέτοιους. Δεν μπορώ με κάτι τέτοιους. Μάγκες, αυτό είναι. Εδώ μάγκες. Σας πονάει. Θα το τεντώνω επειδή σας πονάει. Όπως κάνει και ο Τσουκαλάς με το σεντόνι του Champions League. Γαλανόλευκοι ρε μαλάκες, δεν έχετε δει ποτέ στη ζωή σας. Δεν έχετε δει ποτέ στη ζωή σας. Γαλανόλευκοι. Νάτε ρε μαλάκα. Δεν έχετε δει, δεν έχετε δει από κοντά ρε μαλάκα. Ούτε μία γαλανόλευκη ρε μαλάκα. Ανούλα είσαι και φαίνεσαι ρε βλάκα. Και τουλάχιστον οκ. Εσύ θες να πεις να κάνεις την προπαγάνδα σου μωρή πουτάνα. Μωρή ταναπού. Που σε γαμάνε 100 εθνικιστές στα 4 κάθε μέρα. Θες να πεις να κάνεις την προπαγάνδα σου. Σήμερα που γιορτάζουμε τη μνήμη των παιδιών που θυσιάστηκαν, δεν μπορείς να βγάλεις το σκασμό και να αφήσεις να μιλήσουμε για αυτά τα παιδιά. Να τιμήσουμε αυτή τη μνήμη των παιδιών που θυσιάστηκαν για την ελεύθερη Ελλάδα. Δεν μπορείς να το κάνεις μια μέρα αυτό. Άμα δεν μπορείς να το κάνεις, είσαι πολύ μάλακας. Εδώ μάγκες, οι γαλανόλευκοι. Θα τη βάζω σε κάθε live να τη βλέπετε και ο Σταυρός εδώ της Εκκλησίας. Και ο Σταυρός εδώ για τη συμβολή της Εκκλησίας στον αγώνα. Παλαιόν πατρός Γερμανός, Αρχιεπίσκοπος Διονύσιος, Αλφα Αθηνών και πολλοί άλλοι. Εδώ μάγκες, εδώ μάγκες. Συνεχίζουμε. Όσοι δεν έχετε δει γαλανόλευκη, σήμερα την αγόρασα το πρωί, 8 ευρώ την πήρα. Ήθελα να πάρω μία του Κολοκοτρώνη, αλλά ξαναλέω δεν την είχε προσπόληση. Πήρα αυτήν εδώ και από εδώ και στο εξής θα έχετε τη γαλανόλευκη στο live μάγκες. Αυτό θα γίνεται. Free my boy Κασιβιάρης, έτσι. Λευτεριά στον Κασιβιάρη. Πάμε. Πλέον δεν σέβονται τίποτα, το ξέρω ρε φίλε, το ξέρω. Ξέρω, έχουμε ιδεολογικές διαφορές ρε φίλε. Όλες τις υπόλοιπες μέρες με βρίζουνε και τους βρίζω. Και πιο πολύ τους βρίζω. Αλλά δεν μπορούν την ημέρα που είναι η εθνική εορτή να βγάλουν το σκασμό και να μιλήσουμε για όλα αυτά τα παιδιά που θυσιάστηκαν. Δεν μπορούνε ρε μαλάκα, θα σκάσουνε αν δεν κάνουν την προπαγάνδα τους. Γιατί αυτοί είναι. Αυτοί είστε κομμούνια και αυτοί είμαστε.
Και μας έχει κρίνει η ιστορία. Ιδεολογικά μας έχει κρίνει η ιστορία. Και άμα το δείτε, μπείτε, ανατρέξτε στο Google και δείτε ποιος έκανε την Ελλάδα ισχυρή και ποιος ψήφισε το τρίτο μνημόνιο και την πήγε στο βούρκο, ρε μαλάκες. Επειδή είμαι νέος νομίζετε δεν τα ξέρω. Επειδή είμαι 19 χρονών νομίζετε δεν τα ξέρω. Προφανώς και τα ξέρω. Μάθετε λίγο ιστορία λοιπόν πριν μπείτε να κάνετε την προπαγάνδα σας, μαλάκες. Με Τσίπρα, με τρίτο μνημόνιο, με συμφωνία Πρεσπών, εσείς τα κάνατε, μαλάκες. Με το μάτι που χάθηκαν τόσες αθώες ζωές, εσείς τα κάνατε. Και θα μου πείτε, εμείς είμαστε κομμουνιστές. Μα και ο ΣΥΡΙΖΑ κομμουνιστές είναι. Απλά είναι κουκουέ εσωτερικού. Όχι, κουκουέ εξωτερικού. Και το ΚΚ είναι κουκουέ εσωτερικού. Αυτή είναι η διαφορά. Κατά τα άλλα, ιδεολογικά το ίδιο πράγμα είναι. Ο ΣΥΡΙΖΑ με το κουκουέ. Και ο Τσίπρας από την ΚΝΕ ξεκίνησε. Δεν ξεκίνησε από κάπου αλλού. Δεν ξεκίνησε από κάπου αλλού. Ξέρεις που μπορούμε να βρούμε σημαία της Χρυσής Αυγής? Αδερφέ, δεν ξέρω. Δεν ξέρω γιατί πλέον δυστυχώς η Χρυσή Αυγή διαλύθηκε. Ωστόσο υπάρχει το Εθνικό Κόμμα Έλληνες του Ηλία Κασιβιάρη. Νομίζω μια τέτοια σημαία μπορείς να βρεις. Τώρα της Χρυσής Αυγής δεν είμαι σίγουρος αν μπορείς να βρεις πλέον. Δεν είμαι σίγουρος αν διατίθεται πλέον η μια σημαία της Χρυσής Αυγής. Ωστόσο εγώ με τη γαλανόλευκη είμαι καλυμμένος. Τώρα πλέον έχω και 2-3 μπλούζες Σπάρτα. Έχω και την Νόικ που τη φοράω καμιά φορά για κάνα live. Και αυτά, ρε μάγκα. Δηλαδή μια χαρά είμαι. Εγώ καλυμμένος είμαι. Τώρα άμα υπήρχε καμιά σημαία ή μπλούζα πιο πολύ της Χρυσής Αυγής μπορεί να έπαιρνα. Αλλά δυστυχώς δεν διατύφονται νομίζω πλέον. Πάμε μάγκες, καρδιές εδώ. Το σημερινό βίντεο, ξαναλέω, είναι αφιερωμένο σε όλα αυτά τα παιδιά που με αυταπάρνηση, με γνώμονα την πατρίδα, δεν έκατσαν υποταγμένοι στους Τούρκους, βγήκαν παρόλο που ήταν μειοψηφία και θυσιάστηκαν για τη λύτρωση, για την απελευθέρωση, για την αλωτρίωση της Ελλάδος. Σε αυτούς λοιπόν είναι αφιερωμένο το σημερινό live. Πάμε καρδιές, μάγκες, πατήστε. Και θα συνεχίσω να τα λέω και θα συνεχίσω να κρατάω ψηλά τη σημαία που λίγοι το κάνουν πλέον στις μέρες μας. Εγώ θα συνεχίσω να κρατάω υψηλά τη σημαία. Θα συνεχίσω να μιλάω για πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια. Σήκωσε τη σημαία, πονάει κάθε ανθεληνικό κομμούνι. Εδώ μάγκες, εδώ ο γαμιάς σας, η Ελλάδα, η Ελλάδα, η Ελλαδάρα, η Ελλαδάρα, η Ελλαδάρα μάγκες, η Ελλαδάρα. Εσείς ντροπιάζετε ό,τι πρεσβεύει η σημαία, μαλακά. Εσείς ντροπιάζετε. Εγώ παρευρέθηκα και στην παρέλαση, χειροκρότησα και τα παιδιά που παρέλασαν. Πήγα στην εκκλησία, σήκωσα και τη σημαία ψηλά. Εσύ μάλλον την ντροπιάζεις, φίλε. Και εγώ είμαι δίπλα στους Έλληνες και στηρίζω τους Έλληνες και θέλω μια ελεύθερη Ελλάδα και από Αμερικανούς και από Ανθέλληνες. Εσύ τι κάνεις? Εσύ τι κάνεις, βλάκα? Θα μου πεις εμένα. Πάμε καρδιές εδώ μάγκες. Ρωτήστε και τίποτα έτσι. Άμα έχετε κάποια ερώτηση να σας απαντήσω. Έλα μα, κλείνεις λίγο την πόρτα. Κάνω βίντεο. Κλείσε λίγο. Βάλε, λέει, θα το κλείσω τώρα σε λίγο, αδερφέ. Πες μου από τα μηνύματα τι θέλεις να σου απαντήσω. Γνώμη για Τραμπ, λέει, εντάξει,
Ο Τραμπ υποτίθεται βγήκε για να κάνει κάποια καλύτερα πράγματα για την Αμερική. Εγώ όμως κοιτάω την Ελλάδα. Είμαι πολίτης της Ελλάδος, δεν είμαι πολίτης της Αμερικής. Μπορεί για τους Αμερικανούς πολίτες να είναι καλός πρόεδρος. Εγώ όμως κοιτάω το συμφέρον της Ελλάδος και κινούμαι με γνώμονα το συμφέρον της Ελλάδος. Ναι φίλε, με τη μάνα μου μένω, γιατί έχεις κανένα πρόβλημα, τραβάς κανένα ζόρι. Τραβάς κανένα ζόρι. Πέρασα Αθήνα και μένω με τη μάνα μου ρε φίλε. Δηλαδή πού έπρεπε να μένω ακριβώς. 19 χρόνων παιδί ρε φίλε. Οκ, μπορούσα να νοικιάσω σπίτι, αλλά από τη στιγμή που πέρασα Αθήνα, γιατί να νοικιάσω σπίτι, ξέρω εγώ. Βάλε και όταν κλείσεις δεν πειράζει. Πες ρε μπρο, τι θες να πεις ακριβώς. Πες τι... Περί τίνος θες να μιλήσουμε, να σε βάλω. Γνώμη για ομοφυλόφιλους λέει. Τα έχω ξαναπεί. Είναι μια παραφύση, είναι κάτι τελείως εναντίον των νόμων της φύσης. Και κάτι το οποίο πρέπει να απέχουμε και κάτι στο οποίο πρέπει να είμαστε απόλυτα αντίθετοι. Αν θέλουμε να υπερασπιστούμε όλα αυτά τα οποία μας βίβαξαν οι γονείς μας. Μη γίνεις πούστης, μη γίνεις κομμουνιστής και μη γίνεις κλέφτης. Αυτά τα τρία πράγματα μας βίβαξαν οι γονείς μας. Και οι πούστιδες δεν μπορούν να αναπαράξουν. Ούτε να κάνουν παιδί, ούτε τίποτα τέτοιο. Οπότε είναι παραφύση. Το φυσιολογικό είναι ότι εξελίσσεται σύμφωνα με τη φύση. Δηλαδή άντρας με γυναίκα και γυναίκα με άντρα. Όχι άντρας με άντρα και γυναίκα με γυναίκα. Αυτό είναι παραφύση. Μάγκες. Να ξέρετε. Είναι τελείως παραφύση. Θέλω να πω κάποια πράγματα για τους κομμουνιστές που είναι μέσα στο live. Ωραία μπρο, θα σε βάλω, θα ξανακάνω τώρα live με την ελληνική σημαία μία από τις επόμενες μέρες και θα σε βάλω να μιλήσουμε. Απλά τώρα λίγο βιάζομαι, γιατί 7 η ώρα έχω να πάω κάπου. Οπότε όπου να είναι πρέπει να αρχίσω να ετοιμάζομαι. Γι' αυτό να σε βάλω μια άλλη μέρα να μπορέσουμε να τα πούμε με την ησυχία μας. Γνώμη για Μέρκελ. Μια κολόγρια που πήρε κάποιες πολύ άσχημες αποφάσεις σε βάρος της Ελλάδος. Ευτυχώς έφυγε από τη θέση της καγκελαρίου της Γερμανίας. Το AfD ανέβηκε. Τώρα από εκεί και πέρα αυτό θα εξαρτηθεί από τους Γερμανούς πολίτες. Εγώ ξαναλέω, ενδιαφέρομαι για την Ελλάδα. Το κύριο και το πρωταρχικό μέλημά μου είναι το συμφέρον της Ελλάδος. Κινούμε με γνώμονα και έχοντας στο μυαλό μου το τι είναι καλύτερο για την Ελλάδα, το τι πρέπει να γίνει για να αποκτήσει ευημερία ο ελληνικός λαός. Και το μοναδικό πράγμα το οποίο πρέπει να γίνει για να αποκτήσει ευημερία ο ελληνικός λαός είναι να ψηφιστεί αυτός ο άνθρωπος. Ελπίζω πιο πολλοί άνθρωποι να το βούνε, ελπίζω πιο πολλοί άνθρωποι να το πράξουνε, ούτως ώστε να απαλλαγούμε από μια κυβέρνηση των κλεφτών, από μια κυβέρνηση που χρωστάει 250 εκατομμύρια στο ελληνικό δημόσιο, και ούτως ώστε να κρατήσουμε αυτή τη σημαία, την αιματοβαμμένη σημαία. Την αιματοβαμμένη εννοώ ότι πολλοί άνθρωποι θυσιάστηκαν για να είμαστε σήμερα εμείς ελεύθεροι, για να μιλάμε σήμερα εμείς ελληνικά. Πρέπει να κρατήσουμε ψηλά τη σημαία και να πράξουμε το καλύτερο για την Ελλάδα μας. Ευχαριστώ. Τι σπουδάζει λέει οικονομικά. Ευχαριστώ σε όλους ευχαριστώ όλους τους πατριώτες, όλους τους συναγωνιστές και όλες τις συναγωνίστριες και όλους όσους μπήκανε να μ' ακούσουνε. Να έχετε ένα υπέροχο βράδυ και ευχαριστώ για τη στήριξή σας, για τις καρδιές σας, για το χρόνο σας που αφιερώσατε να μ' ακούσετε, και καλή συνέχεια σε όλους και τα λέμε σε ένα επόμενο live. Γεια χαρά μαγκές.